Χριστός δεν είναι. Βούλωσε λίγο το μάτι σου, πάμε. Έτσι, τι, χαλάρα, πάμε. Συνάδελφε, πάμε το δεξί. Έτσι, χαλάρα, συνάδελφε, πάμε στο αγώνι. Αγώνι. Άζε τα χέρια μετά, πάμε. Έτσι, χαλάρα. Πάμε. Πάμε το τρία σου πέρα, μαζί. Δώσου, πάμε. Πάμε, δώσου. Εντάξει, πάμε. Εντάξει, πάμε. Μου βγάζει δύναμη, πάμε. Εκεί, σούλα, χαλάρα σου, πάμε. Πού είναι και η σούλα σου, εκεί. Χαλάρα σου, έτσι, πάμε. Έτσι, άλλο, πάμε. Πήγε. Ωραίος, μπορείς να το δώσεις. Στόχο, πάμε. Έτσι, ωραίος, πάμε άλλο ένα. Ωραίος, και τριαράκι, πάμε. Πάμε. Ένα. Χαλάρα εκεί, σώμους, χαλάρα σου, πάμε. Λέμε. Δύο γρήγορα. Δώσε, ξαναγώνει, δύο γρήγορα. Μία φορά, γρήγορα και άλλη μία. Έτοιμος. Χαλάρα, μια συνάδελφε το σαγόνι, έχεις φύγει. Χαλάρα, δεν το στα χέρια σου, δεν το σε φτύναξε. Χαλάρα σου όμως σου. Εκεί, δάμε τον αέρα, πάμε για ταχύτητα.